Δημήτριος Υψηλάντης. Θα ζήσουμε ως ελεύθεροι άνθρωποι, ως ελεύθεροι πόντιοι, Μικρασιάτες, Θρακιώτες, Βλάχοι, Πελοποννήσοι, Κρήτες, ή θα ζήσουμε ως Ραγιάδες και Δούλοι. Η επιλογή είναι δική σας. Η 19η Μαΐου είναι μια ημέρα για να κάνουμε μια μεταστροφή, προκειμένου να ζητήσουμε αυτή η μέρα να πάει πολύ μπροστά. Να πάει στην ελληνικότητα, στην πατρίδα μας, να είναι μια μέρα όπου θα είναι ανάστασης για τον ελληνισμό, όπου και αν βρίσκεται. Και θα κλείσω με αυτό. Η απόψινή συγκέντρωση δεν είναι μια οποιαδήποτε συγκέντρωση που ακούτε τα ίδια πράγματα. Όσοι πάτε απόψε σπίτι σας και όσοι ακούστε ποντιακά μετά και όσοι δείτε τα παιδιά σας να χορεύουν, να τραγουδούν, θα καταλάβετε πρώτον ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι θέλαν να μας εξαφανίσουν και να μας κάνουν λαό μουσείων δεν το πέτυχαν. Είμαστε πολύ περισσότεροι από ό,τι ήμασταν τότε. Δεύτερον, αυτοί που θέλουν να εξαφανίσουν τη μνήμη στην Ελλάδα, το λέει ο Σεφέρης αυτό. Ζω στον τόπο μου και νοσταλγώ τον τόπο μου. Έτσι και εγώ πολλές φορές, τις περισσότερες ίσως, ζω στην Ελλάδα, αλλά νοσταλγώ την Ελλάδα. Γιατί αυτό που ζω δεν είναι Ελλάδα, δεν είναι ελληνικότητα, δεν είναι ποντιακότητα, είναι κάτι άλλο. Και αυτό το άλλο πρέπει να το αλλάξουμε, να ξαναφέρουμε την ελληνικότητα στην πατρίδα μας, να ξανανιώσετε Έλληνες, να ξανανιώσετε χριστιανοί, όπως ένιωσε ο Μακρυγιάννης, όπως ένιωσε ο Δημήτριος Υψηλάντης, όπως νιώσαν οι αντάρτες, όπως νιώθουν αυτά τα παιδιά που φορούν αυτά τα ρούχα. Δεν πρέπει να ξεχάσετε αυτό που σας παρέδωσε ο Δημήτριος Υψηλάντης και οι αντάρτες του πόντου. Εμείς οι Έλληνες έχουμε αποκτήσει την ελευθεριά μας πολύ ακριβά για να την παραδώσουμε τόσο φθηνά στον πρώτο τυχόντα. Η 19η Μαΐου από τις Σέρρες και από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο ας είναι μια μέρα όπου θα κάνουμε τη δική μας ανάσταση και τη δική μας απελευθέρωση ως Έλληνας. Ατά είχα να λέγω σε να είσαι καλά.